Ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί λόγοι για τους οποίους πολλοί δεν θέλουν να επιστρέψουν στην Ελλάδα? Τι είναι αυτό που δεν μας λείπει καθόλου? Είμαστε πραγματικά ευτυχισμένοι εδώ που ζούμε ή απλά την παλεύουμε? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε γιατί πολλοί από εμάς επιλέγουμε να συνεχίσουμε τη ζωή μας στο εξωτερικό και ίσως καταλάβουμε τι είναι αυτό το κάτι διαφορετικό που μας κρατάει μακριά. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πραγματικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Αναλύουμε θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, μετανάστευσης, αλλά και εργασίας. Στόχος μας είναι να ενημερώσουμε όλους αυτούς που θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Νούμερο 1. Οδηγική συμπεριφορά. Παιδιά, ξεκάθαρα, ένα από τα πράγματα που εμένα προσωπικά δεν μου λείπουν καθόλου είναι η οδήγηση. Κορναρίσματα, αγένεια, διπλοπαρκάρισμα παντού, μηχανάκια να πηγαίνουν ανάποδα. Έλα, όποιος έχει οδηγήσει στην Αθήνα ξέρει. Εδώ στο Σίδνεϊ αυτά δεν υπάρχουν. Ή τουλάχιστον όχι σε τέτοιο βαθμό. Ναι, οι αποστάσεις είναι μεγάλες. Κι όμως, παρά το γεγονός ότι η οδήγηση είναι πολύ ωραία, την προτιμάω. Ξέρεις γιατί? Γιατί ξέρω ότι θα γυρίσω στο σπίτι μου ζωντανός. Στην Ελλάδα, ο κάθε τρελός παίρνει ένα τιμόνι. Τα speed limits, εντάξει, διακοσμητικά, οδηγοί χωρίς ζώνη, μηχανές χωρίς κράνος και οι περισσότεροι γκαζώνουν και στο κόκκινο. Όχι, δεν είναι κόκκινο, είναι βαθύ πορτοκαλί. Η Ελλάδα κάθε χρόνο χάνει ένα ολόκληρο χωριό στην άσφαλτο. Πόλεμος να γινότανε, λιγότερα θύματα θα είχαμε. Κάτσε ρε Διονύση, θέλεις να πεις ότι εκεί κάτω δεν έχετε ατυχήματα? Έχουμε ρε φίλε, αλλά δεν ξεψυχάμε στην άσφαλτο. Το πιο τραγικό είναι ότι μερικοί Έλληνες που μένουν εδώ τσαντίζονται με τους πολλούς νόμους και τις κάμερες. Άντε ρε, να πάω λίγες μέρες στην Ελλάδα να κάνω ό,τι θέλω. Αυτό το ό,τι θέλω μας έχει φάει. Καλά, από την άλλη, μην νομίζετε ότι εδώ κάτω οι οδηγοί είναι καλύτεροι. Ας βγάλει ανακοίνωση η κυβέρνηση μια μέρα ότι κλείνουν όλες οι κάμερες, να δούμε πόσους θα μετρήσουμε την άλλη μέρα. Αλλά εδώ κάθε παράβαση πονάει. Πονάει την τσέπη. Το χειρότερο όμως είναι άλλο. Τα demerit points. Όχι μόνο χρυσοπληρώνουμε μια ανοησία, χάνουμε και πόντους. Και μπορεί να χάσουμε και το δίπλωμά μας. Όσο κάνεις παραβιάσεις, τόσο χάνεις και πόντους. Το νου σας ρε μάγα. Και όχι, ο γνωστός σου στην τροχέα δεν θα σε βοηθήσει. Σε γενικές γραμμές εδώ υπάρχει πειθαρχία, σεβασμός και το πιο σημαντικό, προβλεψιμότητα. Ξέρεις λίγο πολύ τι θα κάνει ο άλλος. Θα σταματήσει στο κόκκινο. Θα φρενάρει στη διάβαση πεζών. Και δεν θα σε βρίσει με το παραμικρό. Προσωπική εμπειρία. Θυμάμαι ήμουν σε μια επαρχιακή πόλη της Ελλάδας, δεν θα πω πια, και κάποιος πήγαινε ανάποδα. Του λέω πολύ ευγενικά, συγγνώμη αδερφέ, πηγαίνεις ανάποδα. Και μου απαντάει θρασίτατα, και ποιος είσαι εσύ ρε φίλε που ήρθες στο χωριό μου να μου πεις ότι εγώ πηγαίνω ανάποδα? Ειλικρινά τώρα, οι πολιτικοί φταίνε μετά. Νούμερο 2. Πολιτική ζωή της χώρας. Καλά, εντάξει, αυτό θα μπορούσε να είναι ένα βίντεο από μόνο του. Τι ένα βίντεο δηλαδή, ολόκληρο κανάλι? Γιατί η ζωή ενός Έλληνα πολίτη να εξαρτάται τόσο πολύ από την εκάστοτε κυβέρνηση? Γιατί να υπάρχει ακόμα και σήμερα αυτή η πελατειακή σχέση μεταξύ πολιτών και εξουσίας? Υπάρχει αυτό το πελατειακό σύστημα, έλα τώρα, όλοι το ξέρουμε. Και εσύ εκεί προσπαθείς να φτιάξεις μια ζωή σε ένα κράτος που σε βλέπει μόνο σαν ψηφοδέλτιο. Και μετά σε ξεχνάει. Είσαι ή δεν είσαι πελάτης τους? Ζεις και σε ένα μόνιμο άγχος αλλαγής. Πάρθηκε ένα μέτρο, ξεκίνησε μια διαδικασία και πριν τελειώσει το σύστημα έχει αλλάξει. Σου λένε κάνε αίτηση, ετοιμάζεις χαρτιά για μήνες και ξαφνικά το καταργούν ή αλλάζει ο υπουργός. Και πάλι από την αρχή. Δηλαδή αν αλλάξει η κυβέρνηση θα αλλάξει και η μοριοδότηση. Αν αλλάξει ο υπουργός θα αλλάξει και η προκήρυξη. Ρε παιδιά, σοβαρά τώρα. Λίγη ντροπή δεν βλάπτει θα σας λέγαμε. Πολλοί θα με ρωτήσουν τώρα, Έλα τώρα,
Στην Αυστραλία δηλαδή είναι όλα τέλεια? Όχι ρε παιδιά, δεν είναι όλα τέλεια. Αλλά τουλάχιστον υπάρχει μια βασική σταθερότητα. Το κράτος έχει μια συνέχεια και η καθημερινότητά σου δεν εξαρτάται από πολιτικά κέφια. Και ούτε θα πω ότι δεν έχουμε καθόλου διαφθορά. Αλίμονο. Αλλά η διαφθορά δεν είναι τόσο πολύ στα μούτρα μας. Γιατί είναι ένα κράτος με θεσμούς οι οποίοι είναι πολύ πιο πάνω από τον οποιοδήποτε πολιτικό. Μπορούμε να κάνουμε σχέδια για το μέλλον χωρίς να μας σαμποτάρει η ίδια μας η χώρα. Νούμερο 3. Το βίσμα. Ή αλλιώς μέσον, ή κονέ, ή επικοδομητική γνωριμία, όπως θέλεις πες το. Αυτό το πράγμα ρε παιδί μου που πριν πας σε μια δουλειά, το πρώτο που σε ρωτάνε δεν είναι τι ξέρεις, αλλά ποιον ξέρεις. Μιλάω και για τον ιδιωτικό τομέα, όχι μόνο για το δημόσιο. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μάλε πουδιάρα. Καλά στο δημόσιο, ειδικά την δική μου εποχή, γινότανε πάρτι. Και το πιο εξοργιστικό ξέρεις ποιο ήτανε? Ότι αυτός ο οποίος είχε το βίσμα δεν το έκρυβε. Φλέξαρε και από πάνω. Ναι, αυτός ήταν ο έξυπνος που είχε τις άκρες και εμείς που δεν είχαμε στον ήλιο μοίρα ήμασταν οι Σου λένε στείλε βιογραφικό, στέλνεις, περιμένεις, ξανά στέλνεις και μετά βλέπεις να παίρνει κάποιος άλλος τη δουλειά. Τι έγινε ρε παιδιά, πού οδεύει ο πολιτισμός? Εντάξει, μπορεί να είναι και αυτός καλός. Όμως, είχες την ίδια ευκαιρία με αυτόν? Σε αντιμετώπισαν με τον ίδιο τρόπο? Ή ήξερε κάποιον και εσύ δεν ήξερες κανέναν? Δεν είναι μόνο ότι υπάρχει ακόμα και στις μέρες μας το βίσμα. Είναι ότι το θεωρούμε και φυσιολογικό. Και κάπως έτσι το σύστημα δεν αλλάζει ποτέ. Και τελικά δεν το θεωρούμε πρόβλημα, το θεωρούμε απλώς την ελληνική πραγματικότητα. Τι είδες ρε? Τρελός είμαι ότι θέλω λέω. Οκ, η αλήθεια είναι ότι μπορεί να λείπω πολλά χρόνια από την Ελλάδα. Εάν κάνω λάθος, γράψε μου στα σχόλια, που μακάρι να κάνω λάθος. Θα με ξαναρωτήσεις τώρα. Καλά ρε φίλε, στην Αυστραλία δεν υπάρχει καθόλου η λέξη γνωριμία? Και βέβαια υπάρχει. Το networking, οι επαγγελματικές επαφές και τα reference check είναι μέρος της επαγγελματικής μας ζωής. Με μία διαφορά όμως, ότι δεν είναι εισιτήρια. Είναι απλώς κάτι που μπορεί να σε βοηθήσει εάν αξίζεις. Υπάρχει ένα αμή τι άλλο βασικό σύστημα αξιοκρατίας και μπορείς να πας μπροστά και με τη δουλειά σου. Όχι μόνο με τις γνωριμίες σου. Νούμερο 4. Καθυστερήσεις πληρωμών. Το ξέρω, μπορεί να μην ισχύει για όλους, αλλά στον δικό μου τον κλάδο, παιδιά, ήταν κανόνας. Έκανες τη δουλειά, έδινες και την ψυχή σου και μετά απλά περίμενες. Θα πληρωθούμε, δεν θα πληρωθούμε, πέρασε η γραμματεία τις συνδρομές, μπήκαν τα λεφτά στο γραφείο, ήπιο ο ιδιοκτήτης το καφεδάκι του. Τα λεφτά που παίρναμε στα γυμναστήρια ή ήταν ψίχουλα ή τα παίρναμε με καθυστέρηση. Ή και τα δύο μαζί. Σαν προπονητής αθλημάτων, εάν είχες πάρει όλα σου τα λεφτά μέχρι τα Χριστούγεννα, ήσουν άρχοντας. Εγώ, σε κάποιες ομάδες που δούλεψα, ήμουν πολύ ευχαριστημένος και τυχερός. Σε κάποιες άλλες όμως έλεγα τι όνειρο είδα και ήρθα εδώ πέρα. Γιατί καταλήγαμε να κλείνουμε τη σεζόν με 2-3 μήνες μέσα. Και να σου λέει ο πρόεδρος, μέχρι να ξεκινήσουμε του χρόνου θα τα έχεις πάρει. Και εκεί ήταν μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Γιατί αν αποφάσισες να φύγεις, παίζει και να μην έπαιρνες και τίποτα. Και αν τολμούσες να μιλήσεις, σε αντιμετωπίζαν λες και είσαι κανένας παράλογος. Πώς κάνεις έτσι? Και άλλοι περιμένουνε, δηλαδή να δουλεύω και να νιώθω ένοχος που ζητάω να πληρωθώ. You should be proud to be Greek. Στην Αυστραλία, και θέλω να πιστεύω και σε άλλες χώρες του εξωτερικού, η συνέπεια στις πληρωμές δεν είναι προνόμιο. Είναι απλά το αυτονόητο. Και αυτό σου δίνει κάτι πολύ σημαντικό. Ασφάλεια και ηρεμία. Ηρεμία να κοιμάσαι το βράδυ, χωρίς να αναρωτιέσαι αν θα βγάλω το μήνα. Δεν λέω ότι ο εργασιακός τομέας εδώ είναι τέλειος, αλλά έχεις μια βάση να χτίσεις τη ζωή σου. Στο εξωτερικό γενικά δεν θα έχεις μεγάλο πρόβλημα με καθυστερήσεις πληρωμών. Αρκεί να μην δουλεύεις μαύρα. Ακούσε, μην το πιάσει, γιατί δεν σε έχω ασφαλισμένο. Εκεί δεν ξέρω τι θα γίνει. Νούμερο 5. Ελληνική γραφειοκρατία. Εντάξει. Δεν είναι τόσο χάλια τα πράγματα στις μέρες μας. Τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα έχει κάνει σοβαρά βήματα προς την ψηφιοποίηση. Και αρκετές διαδικασίες πλέον γίνονται online. Ελλάδα 2.0.
Όμως το πρόβλημα της γραφειοκρατίας δεν είναι μόνο τεχνικό. Είναι η αίσθηση ότι πρέπει να τους κυνηγάς. Και πάνω απ' όλα είναι αυτή η απουσία του πνεύματος εξυπηρέτησης. Στο εξωτερικό νιώθεις ότι ο υπάλληλος είναι εκεί να σε βοηθήσει. Εάν κάτι δεν είναι σωστό, θα σου εξηγήσει ήρεμα. Δεν υπάρχει ηρωνία, δεν υπάρχει φωνή. Εδώ σχεδόν γίνονται τα πάντα online. Και στην Ελλάδα πράγματα γίνονται online, αλλά πρέπει να βρεις την πλατφόρμα και μερικές φορές δεν λειτουργεί και παρόλα αυτά πρέπει έτσι κι αλλιώς να περάσεις από το ΚΕΠ ή να στείλεις email και να περιμένεις κάποια στιγμή να έρθει απάντηση. Πραγματικά υπάρχει πρόοδος, αλλά η γραφειοκρατία ακόμα κουβαλάει κάποιες παλιές ελληνικές παθογένειες. Προσωπική εμπειρία. Τις πρώτες μέρες μου στην Αυστραλία δεν ήξερα τέλεια την γλώσσα. Παρ' όλα αυτά, οι υπάλληλοι με έκαναν να νιώσω πολύ άνετα. Με εξηγούσαν ήρεμα, απλά και με υπομονή. Μια φορά χρειάστηκε μόνο να πάω στο ελληνικό προξενείο. Μία! Δεν μπορούσα να βγάλω άκρη, μιλούσα με τον υπάλληλο, μου φώναζε, του φώναζα, σκοτωθήκαμε για το ποια έντυπα ήταν τα σωστά και ποια όχι. Πού υπογράφω, τι υπογράφω, γιατί υπογράφω, αλλά στο τέλος ένιωσα ωραία. Γιατί θυμήθηκα λίγο Ελλάδα. Μου είχε λείψει. Μαζόχα. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στην Αυστραλία ή σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού? Έχεις αντιμετωπίσει άραγε παρόμοιες καταστάσεις στην Ελλάδα ή στις μέρες μας είναι όλα με λιγάλα? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!